Κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας και καλώς ορίσατε σε ένα ιδιαίτερο επεισόδιο, καθώς το συγκεκριμένο αποτελεί έτσι και το πρώτο επίσημο επεισόδιο για το Travel Air και έχουμε την τύχη αλλά και τη χαρά να βρισκόμαστε σε μια άκρως μαγευτική πρωτεύουσα σε καθόλου τυχαία μάλιστα χρονική περίοδο, καθώς διανύουμε τις μέρες των Χριστουγέννων, περίοδο κατά την οποία η συγκεκριμένη πόλη αποτελεί ένα ολοζώντανο χριστουγεννιάτικο παραμύθι. Πράγα, η βελούδινη πρωτεύουσα στο στέμμα της Ευρώπης, η πόλη των πόλεων όπως την αποκαλούν. Μια πόλη όπου μέσα από την ιστορία και την πολιτιστική της κληρονομιά σε ταξιδεύει σε μια άλλη εποχή. Χωρίς υπερβολή, αποτελεί ένα ολοζώντανο μουσείο τέχνης και αρχιτεκτονικής και σε συνδυασμό με την τεράστια παράδοση που κρύβει, είναι όπως όλοι γνωρίζουν η πόλη των 100 πύργων. Ουσιαστικά εδώ τι συναντάμε? Συναντάμε ένα σύμπλεγμα ιστορικών κτηρίων, τα οποία για να έχουν τη μορφή που βλέπουμε εμείς σήμερα χρειάστηκε να περάσουν εκατοντάδες χρόνια. Γι' αυτό το λόγο στο ιστορικό κέντρο της Πράγας θα συναντήσουμε κτίρια με πολλές μορφές αρχιτεκτονικής. Μαζί να ανακαλύψουμε το λόγο που η συγκεκριμένη πόλη θεωρείται η πιο ρομαντική πρωτεύουσα σε ολόκληρη την Ευρώπη. Ξεκινάμε το ρεπορτάζ μας, όπως βλέπετε, από το αστρονομικό ρολόι της Πράγας. Ένα πραγματικό αριστούργημα το οποίο έχει φτιαχτεί το 1410 και ο μηχανισμός του τελειοποιήθηκε το 1490 από τον ορολογοποιό Χάνους. Τι λέει ο μύθος για τον κύριο Χάνους λοιπόν? Με την ολοκλήρωση του έργου, οι δημοτικοί σύμβουλοι εδώ της Πράγας είχαν καταλάβει πως πρόκειται για ένα αριστούργημα, οπότε ήθελαν να εξασφαλίσουν τη μοναδικότητά του και με αυτόν τον τρόπο τύφλωσαν το Χάνους ώστε να μην μπορεί να πάει να φτιάξει κάτι παρόμοιο πουθενά αλλού. Ο Χάνους λοιπόν φρόντισε να τους εκδικηθεί. Τι έκανε? Έστειλε ένα παραγιό του και χάλασε παρακαλώ πολύ το μηχανισμό του ρολογιού με αποτέλεσμα να σταματήσει να λειτουργεί για 100 χρόνια. Και τι κάνει ξεχωριστό και ιδιαίτερο το συγκεκριμένο ρολόι από τα υπόλοιπα που υπάρχουν? Πάμε λίγο κοντά να σας εξηγήσω. Πολύ δύσκολο είναι να καταλάβουμε τι ώρα είναι τώρα, καθώς να πούμε πως τη σημερινή ώρα τη δείχνει σωστά μόνο τους χειμερινούς μήνες, καθώς όταν είχε πρώτο φτιαχτεί δεν υπήρχε αυτή η αλλαγή της ώρας την οποία έχουμε εμείς σήμερα. Επίσης δείχνει ακόμη 3 διαφορετικές ώρες και αυτό το καθιστά ακόμη πιο δύσκολο ώστε να καταλάβουμε τι ώρα είναι τώρα. Δείχνει την ώρα της Βοημίας, την ώρα της Βαβυλωνίας και την αστρονομική ώρα παρακαλώ πολύ. Θέλω να κοιτάξετε λίγο το ρολόι, να δείτε πόσους δείκτες έχει και αν προσέξετε καλά, το συγκεκριμένο ρολόι έχει πάνω στους δείκτες έναν ήλιο και μία σελήνη. Τι δείχνει αυτό? Δείχνει πού βρίσκεται ο ήλιος και η σελήνη τώρα που μιλάμε. Και αν νομίζατε πως το συγκεκριμένο ρολόι δείχνει απλά και μόνο τις ώρες που έχω προαναφέρει, κάνετε μεγάλο λάθος, διότι κάποιος που ξέρει να διαβάζει το συγκεκριμένο ρολόι μπορεί να καταλάβει και σε ποιον μήνα βρισκόμαστε μέσω του ζωδιακού κύκλου, ακόμη και σε ποια φάση της ημέρας είμαστε, καθώς βλέπουμε τα 3 χρώματα τα οποία έχει το ρολόι μέσα, το γαλάζιο, το κόκκινο και το μαύρο, που το καθένα από αυτά δείχνει και τις φάσεις της ημέρας. Το μαύρο για το βράδυ, το πορτοκαλί ή το κόκκινο όπως θέλετε για το γεωβασίλεμα και το γαλάζιο
είναι η Ανατολή και η διάρκεια της ημέρας. Σε αυτό εδώ πέρα το σημείο κάθε μέρα από τις 8 το πρωί μέχρι και τις 11 το βράδυ και κάθε μία ώρα θα παρατηρήσετε ότι πολλοί κόσμος μαζεύεται για να παρακολουθήσει την περίφημη παρέλαση των Αποστόλων. Όπως θα προσέξετε, δεξιά του ρολογιού συναντάμε σε μορφή σκελετού το θάνατο. Δίπλα του ακριβώς στέκεται ο Τούρκος, ο οποίος παίζοντας τον μπουζούκι του συμβολίζει την καλοπέραση και με αυτόν τον τρόπο αρνείται το θάνατο. Αριστερά ακριβώς του ρολογιού συναντάμε την ματαιοδοξία, η οποία κοιτάζεται στον καθρέφτη και δίπλα της βρίσκεται η φιλαργυρία σε μορφή εβραίου τοκογλύφου να κουνάνε και οι δύο το κεφάλι τους. Ακολουθεί η περίφημη παράσταση των Αποστόλων, οι οποίοι βγαίνουν από τα δύο παραθυράκια που βλέπουμε εκεί πέρα και ο κόκορας λαλώντας έρχεται να δώσει τέλος στην όλη παρέλαση. Να πούμε επίσης ότι κατά την περίοδο Χριστουγέννων η συγκεκριμένη πλατεία αποτελεί το πιο μαγικό σημείο της Πράγας και πρέπει οπωσδήποτε να την επισκεφτείτε όταν βρεθείτε ποτέ στην Πράγα. «50 μέτρα να περπατήσετε ακριβώς απέναντι από το αστρονομικό ρολόι της πλατείας εδώ, θα βγείτε στην πιο φωτογραφημένη εκκλησία ολόκληρης της κεντρικής Ευρώπης. Όπως βλέπετε, εκκλησία της Παναγιάς Τουτή, ένα κτίριο γοτθικής αρχιτεκτονικής του 14ου αιώνα. Και τι είναι αυτό που τραβάει το ενδιαφέρον? Το ενδιαφέρον το τραβάει οι δύο δίδυμοι πύργοι ύψους 80 μέτρων. Θα μου πείτε όμως τώρα, δεν φαίνονται και τόσο ίδιοι, έτσι? Πολύ σωστά, διότι λένε ότι ο ένας συμβολίζει τον Αδάμ και ο άλλος την Εύα. Θησαυρός της συγκεκριμένης εκκλησίας είναι το εσωτερικό της, στο οποίο φυλάσσονται οι τάφοι σημαντικών προσωπικότητων της Πράγας, όπως αυτού του Δανού αστρονόμου Τύχον Μπράχη. If you like your coffee hot, let me be a coffee pot. You call the shots, babe. I just wanna be yours. Η συγκεκριμένη πλατεία αποτελεί, όπως θα καταλάβετε, μια υπαίθρια αίθουσα μουσείου. Και τι εννοούμε σε αυτό? Βλέπουμε πως σε μια μόνο πλατεία υπάρχουν μοναδικά αξιοθέατα, αλλά ξεχωριστό είναι και κάποια κτίρια τα οποία βρίσκονται εδώ και δεν αποτελούν σημαντικά αξιοθέατα της Πράγας. Για παράδειγμα, θέλω να γυρίσει η κάμερα λίγο εδώ και να προσέξετε αυτό το κτίριο. Κοιτάξτε, ένα τυχαίο κτίριο, τι αρχιτεκτονική και τι λεπτομέρεια έχει. Έλα λίγο από εδώ, να έρθει η κάμερα λίγο μαζί μου, ελάτε και κάνε μία στροφή εδώ και βγάλε την πρόσωψη του κτιρίου. Παιδιά, δεν είναι μοναδική. Και συνεχίζουμε το περπάτημά μας εδώ στο κτίριο το οποίο σας έδειξα και θέλω να δείτε ακριβώς στο δεξί μου χέρι ακόμη ένα μοναδικό κτίριο. Παρακαλώ. Κοιτάξτε μόνο τις λεπτομέρειες
τις οποίες έχουν τα κτίρια εδώ στην πλατεία. Εδώ στην πλατεία της παλιάς πόλης μπορείς να έρθεις να κάνεις τη βόλτα σου άνετα και όμορφα. Και τι εννοούμε? Όπως βλέπετε υπάρχουν πάρα πολλές καφετερίες στις οποίες μπορείς να καθίσεις, να πάρεις το καφεδάκι σου και να έχεις θέα όλο αυτό εδώ πέρα. Αφήσαμε μόλις την πλατεία της παλιάς πόλης και θέλω να ακολουθήσετε αυτήν τη διαδρομή την οποία θα κάνουμε και εμείς τώρα. Φύγαμε λοιπόν από το αστρονομικό ρολόι και θα πάμε να διασχίσουμε ένα από τα γραφικότερα στενάκια εδώ της Πράγας, το οποίο θα μας οδηγήσει στο σημαντικότερο και πιο πολυσύχναστο αξιοθέατο της πόλης, στο ορόσημο και γνωστή σε όλους γέφυρα του Καρόλου. Ουσιαστικά τα σοκάκια εδώ τι είναι? Είναι ένας μικρός λαβύρινθος γύρω από το ιστορικό κέντρο, τα οποία πραγματικά είναι τόσο γραφικά, τόσο κουκλίστικα και μαγευτικά που σε εχμαλωτίζουν καθώς τα περπατάς. Κατευθυνόμαστε λοιπόν προς τη γέφυρα του Καρόλου και θέλω να κάνετε αυτήν ακριβώς τη διαδρομή όταν βρεθείτε στην Πράγα. Θα ξεκινήσετε από την πλατεία, θα δείτε όλα τα σημαντικά αξιοθέατα και θα κατευθυνθείτε από το στενό το οποίο οδηγεί κατευθείαν στη γέφυρα. Και είναι αυτό ακριβώς που λέγαμε. Περπατώντας στα σοκάκια της Πράγας, στην παλιά πόλη, θα συναντήσετε κτίρια με τέτοιες προσώπους. Παίρνοντας το συγκεκριμένο σοκάκι, το οποίο βρίσκεται στη Στάρε Μες στο οδό Σκάρλοβα, θα βρείτε το πιο ωραίο candy shop, στο οποίο μπορείτε να πάρετε τα πιο ωραία και νόστιμα τευτένλι. Είναι αυτό ακριβώς που φαίνεται, που βλέπετε εδώ μπροστά μας. Η περίφημη ζύμη εδώ στην Πράγα, η οποία μπορείτε να τη φάτε μετά από το φαγητό σας στο χέρι και να συνεχίσετε τη βόλτα σας. Είναι το ορυχείο των γλυκών. Κοιτάξτε εδώ τι έχουν φτιάξει οι άνθρωποι. Και ποιο είναι το μυστικό για αυτό το μαγαζί? Θέλω να το επισκεφτείτε το πρωί, καθώς το βράδυ εδώ γίνεται ο χαμός. Ελάτε λίγο μαζί μου. Θέλω η κάμερα να δείξει αυτό το υπέροχο τρενάκι. Εδώ ουσιαστικά θα βρείτε τον παράδεισο των γλυκών και των ζαχαρωτών. Καθώς περπατάμε για την γέφυρα του Καρόλου, συναντάμε μια εκκλησία, αυτή εδώ πέρα, στην οποία να πούμε ότι κάθε Χριστούγεννα γίνονται πάρα πολλές εκδηλώσεις και γι' αυτό το λόγο βλέπουμε όλο αυτόν τον κόσμο εδώ πέρα να είναι μαζεμένος, περιμένοντας να μπει μέσα στην εκκλησία. Πριν τη γέφυρα του Καρόλου θα συναντήσουμε σε αυτή τη μικρή πλατεία αυτό το άγαλμα. Ποιος είναι αυτός που απεικονίζεται εδώ? Είναι ο βασιλιάς ο Κάρολος ο 4ος, σπουδαίος αυτοκράτορας για την Πράγα,
και είναι ο άνθρωπος ο οποίος ευθύνεται για το πώς είναι σήμερα η συγκεκριμένη πόλη. Γέφυρα του Καρόλου, ένα διαμάντι του Μεσαίωνα που δεσπόζει στο σήμερα, θυμίζοντάς μας τη μεγάλη και πλούσια ιστορία της πρωτεύουσας της Βοημίας. Μια γέφυρα που παντρεύει το παρελθόν με το παρόν και μας αφηγείται ιστορίες αλλά και μύθους από το Μεσαίωνα μέσω των αγαλμάτων που βρίσκονται κατά μήκος της. Ξεκινάμε το περπάτημά μας στη γέφυρα του Καρόλου και θα διανύσουμε μαζί όλη την απόσταση 516 μέτρα, τα οποία θα μας ταξιδέψουν στο παρελθόν και θα μας διηγηθούν ιστορίες και μύθους από το παρελθόν της Πράγας. Θέλω να προσέξετε κάτι εδώ. Η γέφυρα του Καρόλου δεν αποτελεί απλά και μόνο μία διάβαση που ενώνει τις δύο όχθες του ποτάμου Μολδάβα, αλλά ένα πραγματικό αριστούργημα μεσαιωνικής αρχιτεκτονικής. Και όλο το ζουμί, να το πούμε έτσι, της κατάστασης εδώ είναι πως ο βασιλιάς Κάρολος ο Τέταρτος σίγουρα δεν άφησε τίποτα στον παράγοντα τύχη για να χτίσει το συγκεκριμένο αξιοθέατο. Και τι εννοώ με αυτό? Για να χτίσει τη γέφυρα του Καρόλου, ο βασιλιάς είχε συμβουλευτεί τους αστρονόμους του, παρακαλώ πολύ, και φρόντισε να φτιάξει το έργο αυτό σε συγκεκριμένη χρονολογία, η οποία είναι καθορισμένη από ένα παλινδρομικό αριθμό. Τι είναι ο παλινδρομικός αριθμός? Είναι ο αριθμός που όταν το διαβάσεις από αριστερά μέχρι δεξιά και αντίθετα είναι ακριβώς ο ίδιος. Και ποια είναι αυτή η ημερομηνία? Είναι το 1357, τον 1ο μήνα του χρόνου, την 7η ημέρα του μηνός και στις 5:31 το πρωί. Οπότε βγάζουμε το συμπέρασμα ότι η γέφυρα του Καρόλου έχει χτιστεί σε συγκεκριμένη ημερομηνία, συγκεκριμένη ημέρα, συγκεκριμένη ώρα, λεπτό, ακόμη και δευτερόλεπτο. Οπότε βλέπουμε το πόσο καλά μελετημένα ήταν όλα για να φτιαχτεί εδώ αυτή η γέφυρα. Για να καταλάβουμε λίγο την τεχνογνωσία που επικρατούσε από τον τότε καιρό, η συγκεκριμένη γέφυρα είναι φτιαγμένη εξ ολοκλήρου από πέτρα και αυτό την κάνει να μένει αλόβητη μέχρι και σήμερα. Προσέξτε λίγο, μετά από το πέρασμα 600 ετών, η γέφυρα βρίσκεται ακόμη σε λειτουργία, ελκύοντας εκατομμύρια επισκέπτες από όλο τον κόσμο. Μάλιστα, μελέτες δείχνουν ότι το συστατικό που χρησιμοποιήθηκε στα θεμέλια της γέφυρας ήτανε κρασί και γάλα. Τώρα, αλήθεια ή ψέμα, είτε θέλετε να το πιστέψετε είτε όχι, οι μελέτες αυτά γράφουν. Οι περισσότεροι να μην το γνωρίζουν, μπορεί η συγκεκριμένη γέφυρα να είναι η παλαιότερη γέφυρα στην Πράγα που να βρίσκεται σε λειτουργία μέχρι και σήμερα, αλλά δεν αποτελεί την παλαιότερη στα χρονικά της πόλης. Διότι σε αυτό εδώ το ποτάμι προϋπήρχε μια άλλη πετρινή γέφυρα που έχτισαν οι κατοικοί, η γέφυρα Ιουδίθ, η οποία μετά από κάποια χρόνια καταστράφηκε λόγω πλημμυρών που προκλήθηκαν εδώ στον ποταμό, με αποτέλεσμα η πόλη να μοιραστεί στα δύο για αρκετά χρόνια. Αλλά το σημαντικό είναι ότι το συγκεκριμένο έργο είναι αυτό που καθόρισε όλη τη μοίρα της Πράγας. Εδώ η γέφυρα από μόνη της προσφέρει γωνίες για μοναδικές φωτογραφίες που έχεις στο πιάτο θέα όλη την Πράγα, αλλά και το κάστρο εδώ της περιοχής. Έλα λίγο μαζί μου, θέλω να έρθει η κάμερα εδώ και να δείξει τώρα που έχουμε και τον ήλιο, το περίφημο κάστρο της Πράγας που βρίσκεται εκεί ψηλά στο λόφο. Εδώ σε αυτό το σημείο μπορούμε να πούμε πως η τέχνη συναντάει την πίστη μέσω των 30 υπέροχων αγαλμάτων που βρίσκονται κατά μήκος της γέφυρας, μπαρόκ στοιχείο να πούμε,
τα οποία δεν είναι τα αυθεντικά. Τα αυθεντικά φυλάγονται σε μουσεία για λόγους ασφαλείας. Τι είναι όμως αυτά τα αγάλματα? Είναι θρησκευτικές μορφές της τότε εποχής της Πράγας. Περπατάμε από τη μεριά της παλιάς πόλης και το τρίτο ακριβώς άγαλμα στα δεξιά μας είναι και το σημαντικότερο εδώ της γέφυρας. Είναι το άγαλμα του Εσταυρωμένου. Και τι λέει η παράδοση για αυτό το άγαλμα? Περνούσε από εδώ ένας Εβραίος, ο οποίος βλαστήμησε τα θεία και τον βάλανε να πληρώσει πρόστιμο για να φτιαχτεί το συγκεκριμένο αυτό άγαλμα. Γι' αυτόν τον λόγο, αν κοιτάξουμε ψηλά, θέλω η κάμερα να έρθει λίγο κοντά, παρατηρούμε πως υπάρχει μία εβραϊκή επιγραφή. Το συγκεκριμένο άγαλμα λοιπόν της Σταύρωσης είναι και το παλαιότερο άγαλμα εδώ της γέφυρας. Άγιος Ιωάννης ο Νεπομούκ, ο ατυχής Άγιος, ο οποίος ήταν ο εξομολογητής της βασίλισσας, και όταν ο βασιλιάς τον κάλεσε για να του πει τι του εξομολογείται η βασίλισσα όταν μιλάνε, αυτός αρνήθηκε να το αποκαλύψει, με αποτέλεσμα να το ρίξουνε μέσα σε αυτό το ποτάμι. Καθώς έπεφτε στο ποτάμι ο Άγιος, στο νερό εμφανίστηκαν 5 αστέρια, γι' αυτό και στο στέμμα του μπορούμε να δούμε πως έχει τα 5 αστέρια. Θέλω να κάνει εδώ, να έρθει η κάμερα λίγο κοντά και να δει εδώ όπου έχουν και την αναπαράσταση. Βλέπουμε εδώ από όπου το ρίξανε. Θέλω να περπατήσετε 50 μέτρα δίπλα από το άγαλμα το οποίο έχουμε δει και θα δούμε το σημείο όπου πετάξανε τον ατυχή Άγιο. Θα πάμε τώρα μαζί. Ελάτε εδώ. Παρεμπιπτόντως, ο καιρός σήμερα είναι τέλειος και προσφέρεται για φωτογραφίες από την γέφυρα του Καρόλου. Θα έχουμε στο πιάτο πραγματικά απίστευτη θέα. Να έρθει η κάμερα λίγο εδώ, καθώς περπατάμε, για να πάμε στο σημείο που πετάξανε τον ατυχή Άγιο και να δείξει λίγο το κάστρο της Πράγας. Τώρα που χτυπάει ο ήλιος και φαίνεται ξεκάθαρα. Πραγματικά μοναδική θέα από εδώ στη γέφυρα του Καρόλου. Και έχουμε φτάσει εδώ. Είναι ακριβώς το σημείο από που έχουν πετάξει τον Άγιο. Να τον εδώ με τα 5 αστέρια τα οποία βλέπουμε και λένε πως αν ακουμπήσουμε τα αστέρια αυτά και το χέρι μας εδώ και κάνουμε μια ευχή, αυτή η ευχή θα πραγματοποιηθεί. Ακριβώς μετά από το άγαλμα της Σταύρωσης, σε αυτό εδώ πέρα το σημείο, βρίσκεται το άγαλμα της Αγίας Άννας, προστάτηρας των γυναικών, και λένε ότι αν ακουμπήσεις το συγκεκριμένο άγαλμα θα έχεις ένα πολύ καλό γάμο και μια πολύ καλή εγκυμοσύνη. Να αναφέρουμε επίσης ότι στις δύο άκρες της γέφυρας υπάρχουν 2 πολύ υψηλοί πύργοι, στους οποίους αν ανεβείς θα έχεις εκπληκτική θέα. Ο Ανατολικός πύργος, ο οποίος βρίσκεται στη μεριά της παλιάς πόλης, σου προσφέρει εξαιρετική θέα στην παλιά πόλη και την μεταγενέστερη πόλη, ενώ ακριβώς από την απέναντι πλευρά, που είναι ο Δυτικός πύργος, έχεις εξαιρετική θέα στη Μάλα Στράνα, στη μικρή πόλη, καθώς και στο κάστρο. Επί της ευκαιρίας σήμερα που έχει και πολύ καλή μέρα, θέλω η κάμερα να κάνει ένα πλάνο στο επιβλητικό κάστρο της Πράγας. Η γέφυρα του Καρόλου χτίστηκε τον 14ο αιώνα έπειτα από εντολή του βασιλιά Κάρολου του IV και αποτελούσε για περίπου 500 χρόνια τη μοναδική γέφυρα της Πράγας. Στηριζόμενη σε 16 πυλώνες, αποτελεί έργο γοτθικής αρχιτεκτονικής και ένα μνημείο που φέρει στις πλάτες του την ιστορία αλλά και την παράδοση της Πράγας.
Όταν κάνει καλές ημέρες εδώ στη γέφυρα θα συναντήσετε επίσης φωτογράφους που προσπαθούν να τραβήξουν εννοείται την καλύτερη τους λήψη, πλανόδιους και τέτοιους ανθρώπους εδώ που κάνουν αυτά τα κλασικά σκετσάκια. Έπειτα από μια απαιτητική και δύσκολη μέρα, έφτασε η στιγμή να ανακαλύψουμε το χριστουγεννιάτικο πρόσωπο της Πράγας. Έτσι και εμείς με τη σειρά μας δεν χάσαμε την ευκαιρία να γευτούμε τα εδέσματα αλλά και τα παραδοσιακά γλυκά της Πράγας, τα οποία πραγματικά μας χάρισαν μια μοναδική εμπειρία. Μετά από μια μεγάλη και απαιτητική ημέρα, επισκεφθήκαμε ένα παραδοσιακό εστιατόριο στη Στάρε Μέστο, όπου εκεί είχαμε την τύχη να δοκιμάσουμε την περίφημη παραδοσιακή σούπα της Τσεχίας.